Εδώ λοιπόν στη Σπάρτη, ο Δήμος Σπάρτης ξεκίνησε ήδη τις απολυμάνσεις. Οχήματα και υπάλληλοι του Δήμου βγήκαν στους δρόμους σήμερα το απόγευμα. Έχουμε αρχίσει και συνεχίζουμε το πρόγραμμα απολυμάνσεων. Θα συνεχίσουμε ακάθεκτη, αν μπορώ να το πω. Έχουμε πάρει μια σειρά μέτρα για την προστασία των συμπολιτών μας από αυτή τη φοβερή μάστιγα του κορονοϊού. Ακολουθούμε κατά γράμμα τις εντολές της υπεύθυνης πολιτείας και ελπίζουμε για το καλύτερο. Κάναμε ήδη κάποιες ανακοινώσεις για κάποιες ομάδες συμπολιτών μας. Όσο μας παίρνει και όσο μπορούμε από οικονομικής πλευράς θα κοιτάξουμε να διευκολύνουμε τους συνανθρώπους μας. Και βλέπουμε, πάντως είμαστε δίπλα τους και θα κάνουμε ό,τι μπορούμε να κάνουμε για να αντιμετωπίσουμε αυτή τη μάστιγα. Όπως και σε όλο τον κόσμο φυσικά. Είπαμε καταρχήν για τα καταστήματα που έχουν τραπέζια, καρέκλες, καθίσματα έξω και σε υπαίθριους χώρους του Δήμου, να τους δώσουμε μια έκπτωση 4 μηνών, ατελώς. Το 4 μηνών είναι περίπου 34% έκπτωση στα ετήσια τέλη τους. Αρχίζουμε με αυτό, θα το κοιτάξουμε να το περάσουμε από την Οικονομική Επιτροπή και το Δημοτικό Συμβούλιο διαπεριφοράς, γιατί δεν συνεδριάζουμε πλέον σε κλειστούς χώρους. Και θα συνεχίσουμε με ό,τι άλλο τέτοιας μορφής πρόγραμμα μπορούμε να εντάξουμε στους σχεδιασμούς μας. Τότε βρίσκεται ο Αντιδήμαρχος μαζί μας, ο κύριος Κανακάκος. Κύριε Κανακάκο. Ναι, καταρχήν σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Θέλω να ενημερώσω τους συμπολίτες μας και όλο τον κόσμο ότι ο Δήμος αρχίζει από τώρα και θα συνεχίσει επαόριστον την απολύμαρση των ειδικών χώρων αυτών που υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα εκεί που συνοστίζονται πολίτες και δημιουργούνται προβλήματα μικροβίων. Θα είμαστε πάντα στη διάθεση των συμπολιτών μας. Αρχίζουμε από τώρα και στο εξής μέχρι επαόριστον την απολύμανση των χώρων αυτών. Νομίζω ότι θα πρέπει να δείξουμε όλοι, παράκλησή μας είναι να δείξουμε όλοι την πρέπουσα σοβαρότητα και να ξεπεράσουμε το μεγάλο αυτό πρόβλημα με ψυχραιμία και εχθρός μας είναι ο πανικός, τίποτε άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βρισκόμαστε και με τον Αντιδήμαρχο Υπεύθυνο Πολιτικής Προστασίας, τον κύριο Θανάση Καρλάφτη. Κύριε Καρλάφτη, ο Δήμος ξεκίνησε δυναμικά. Καλησπέρα. Στα πλαίσια της αντιμετώπισης, πρόληψης μάλλον για τον κορονοϊό, ο Δήμος συνεχίζει τις απολυμάνσεις, έχει ήδη ξεκινήσει από το στάδιο, από τις αθλητικές εγκαταστάσεις. Σήμερα συνεχίζουμε σε κοινόχρηστους χώρους, όπως είναι τα πάρκα, τα παγκάκια, οπουδήποτε γενικά στους εξωτερικούς χώρους. Και από αύριο θα συνεχίσουμε και στους υπόλοιπους τόσο εσωτερικούς και όσο και εξωτερικούς χώρους σε όλα τα δημοτικά διαμερίσματα. Σωστά. Ναι, μετά από εντολή του Αντιδήμαρχου αποφασίσαμε να απολυμάνουμε όλους τους κοινόχρηστους χώρους. Είμαστε στη διάθεση του πολίτη, θέλουμε τη συνεργασία του και όλα θα πάνε καλά. Οι απολυμάνσεις συνεχίζονται φυσικά και στους χώρους της Εκκλησίας, τους εξωτερικούς χώρους, όπως βλέπετε, τους εργάτες του Δήμου.